Θέλω ένα χειροκρότημα όλοι να ξεκινήσουμε να ψυχώσουμε. Kids Cooking Club, η πρώτη σχολή μαγειρικής για παιδιά στην Ελλάδα. Θα μαγειρέψουμε μόνοι μας τις σπουδαίες τεχνικές. Πήρα λίγο την εισαγωγή από το ψαριό μας, συγγνώμη, και μας παρουσιάσει. Πάμε, έχω μάθει που δεν με παρουσιάζει κανένας. Λοιπόν, πάμε, δικός σου. Σας καλημερίσω και σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου. Αφού τα είπε ο Κυριάκος, σήμερα μαγειρεύει το Kids Cooking Club. Είναι η πρώτη επίσημη σχολή μαγειρικής για παιδιά στην Ελλάδα. Θα δείτε τα παιδάκια από όλες τις ηλικίες. Θα σας μαγειρέψουν, πιστεύω, από τα χρώματα κιόλας έχει φτιάξει η διάθεσή σας. Ξέρω ότι πιο πολλοί είστε γονείς εδώ κοντά, αλλά θέλω όλοι γενικά να τεψυχώσετε τα παιδιά. Καλό θα είναι να μην σηκώνεστε επειδή τραβάνε και βίντεο φωτογραφίες για να έχετε όλα τα αναμνηστικά που χρειάζεται. Πιστεύω ότι ο Κυριάκος μπορεί να ξεκινήσει να μας πει τι ακριβώς κάνετε στη σχολή πρώτα και τι ηλικίες παιδιών υπάρχουν. Λοιπόν, μάλλον δεν θα πω εγώ, θα τα πει η κυρία που είναι υπεύθυνη για όλα αυτά. Εγώ είμαι ιδρυτής της πρώτης σχολής μαγειρικής για παιδιά. Είμαι ο σεφ, είμαι αυτό που λέμε μαγειρεύω, αλλά όλο το εκπαιδευτικό πρόγραμμα ξεκίνησε από την Καλλιτεχνούπολη, εξελίχθηκε στην πρώτη σχολή μαγειρικής. Μάλιστα ξεκινάμε τώρα και στην Γλυφάδα σε 2 με 3 εβδομάδες και για τις ηλικίες και για τα υπόλοιπα θα σας μιλήσει η κυρία Μαρία. Συγγνώμη, κάποιον έριξα. Κυρία Μαρία, να μας πείτε λίγα πράγματα για το πρόγραμμα. Εδώ, πάμε. Καλησπέρα σας. Πάμε ένα χειροκρότημα. Ιδιαίτερη τιμή και χαρά φέτος για δεύτερη χρονιά εδώ στη Λέσια Αρχιμαγείρων Ελλάδος, στη Φορέγκα, στο Φόρουμ Γαστρονομίας. Καλωσορίζουμε τους γονείς, τα αγαπητά μας παιδιά, τα μαγειρόπουλά μας. Ευχαριστούμε πολύ και τον πρόεδρο, τον κύριο Καρούμπα, πάντα και το φιλοξενία Χειροκρότημα τον κύριο Καρούμπα. Τη στήριξη που έχουμε τόσο εύκολα από ως ακαδημαϊκός συνεργάτης, αλλά και εμείς στηρίζουμε γιατί ερχόμαστε εδώ και κάνουμε την γιορτή μας. Όσον αφορά την επίσημη σχολή μαγειρικής στην Ελλάδα, ξεκινήσαμε το 2006 και φέτος έχουμε φτάσει να δούμε περίπου πάνω από 400 περίπου σχολεία. Συνεχίζουμε εκπαιδευτικά προγράμματα σε δήμους, μεγάλους φορείς και δράσεις που υπάρχουν παιδιά. Η σχολή μας Πειραιά, Γλυφάδα και ετοιμάζουμε άλλα 3 κέντρα στην Ελλάδα. Ηλικίες από 1 χρονών με τη μαμά και τον μπαμπά έως 4, το Baby Cooking Academy, το Baby Play Food, και μετά από 4 έως 12 χρονών αυτονομούνται τα παιδιά μας, έρχονται σε άμεση σχέση και δράση με το φαγητό, με τα υλικά, με τις ύλες. Και στη συνέχεια έχουμε τους teenager οι οποίοι πλέον ξεφεύγουν και είναι έτοιμοι να μπουν και σε σχολές κτλ. Όλα αυτά γίνεται με πάρα πολύ χαρά και στήριξη και από τους ίδιους γονείς και από εμάς και από τα παιδιά μας πάνω απ' όλα. Το αγαπάμε, είναι ζωτική σημασία το φαγητό, η σωστή θρέψη. Ο Κυριάκος με τα προσωπικά του συνταγολόγια βοηθάει και στηρίζει all the family, το food, όσον αφορά τη στήριξη, το πώς μπορεί να υπάρχει η καθημερινότητά μας σε μια σωστή δομή θρέψης, κατάποσης, μάσης, όπως λέει. Και όλο αυτό να αρέσει πάνω απ' όλα στα παιδιά, σε εμάς, να είναι κάτι θρεπτικό, υγιεινό και ακόμα και ατασταλίες να είναι σε ένα πλαίσιο που να μας αρέσει αλλά να μην μας χαλάει κάποια πράγματα στον οργανισμό μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ήρθατε. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, καλή σας όρεξη. Συγγνώμη, επίσης, επειδή είναι γονείς εδώ πέρα, θέλω πάντα, επειδή το Kids Cooking Club είναι μια ομάδα η οποία εξελίσσεται από εσάς, από εμένα, από τα παιδιά, μας πάει, γι' αυτό κούμπωσε και εξελίχθηκε. Θέλω να σας γνωρίσω γιατί ελέγχω πάντα όλους τους συνεργάτες. Σε πρώτη φορά την αγαπημένη μου Αντιγόνη Στρατιλάτη, η οποία εντάχθηκε στην ομάδα του Cooking. Θέλω να την υποδεχτούμε οι γονείς, την έχω επιλέξει με όλα τα κριτήρια, μέχρι που της έλεγα θα κοιτάς μέχρι στο Facebook ποιους κάνεις παρέα. Γιατί θέλω οι γονείς να είστε πρότυπο και για τα παιδιά και για τους γονείς. Αυτό κάνουμε καστημαρική παιδεία και θέλω τώρα από τα παιδιά ένα χειροκρότημα για τα παιδιά, συγγνώμη, για να ξεκινήσουμε. Ξανά, θα το παραχωρήσω, δυνατό. Θέλω λίγο πίσω συνάδελφοι ένα χειροκρότημα για εμψύχωση. Πάμε όλοι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε. Το μενού που έχουμε επιλέξει για εσάς στήθηκε και δομήθηκε στο παιδικό ημερήσιο μενού, το οποίο το παρουσιάζουμε για πρώτη φορά εδώ στη Χορέκα, στην 7η Χορέκα.